Είδε η ΔΕΗ Θόδωρη Καραόγλου. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά κύριε Λαζάρο, σε εσά, στου συνεργάτε σα και σε όλου του τηλεθεατέ. Χρόνια πολλά και καλή πρόοδο στα παιδιά. Για να ελπίσουμε να μην βλέπουμε τέτοιου είδου σκηνέ, γιατί πραγματικά προκαλεί στεναχώρια το να βλέπουμε. Όσο και να το ελπίσουμε, θα βλέπουμε. Και λίγα βλέπουμε, κύριε Καραόγλου. Αυτό είναι γεγονό, ότι τα προβλήματα είναι πολύ μεγάλα και δυστυχώ οι κοινωνικέ υπηρεσίε όλου του κράτου συνολικά, είτε είναι σε επίπεδο κεντρική διοίκηση είτε είναι σε επίπεδο αυτοδιοίκηση, δεν λειτουργούν όπω θα πρέπει να λειτουργήσουν. Και δεν υπάρχει μια μέρημνα για οικογένειες όπως αυτή που είδαμε προηγουμένως, που δεν αμφισβητώ το ρεπορτάζ. Είναι μια εξαμελής οικογένεια με προβλήματα υγείας και που έχει έντονα προβλήματα φτώχειας. 400 ευρώ να σου κόβει το ρεύμα με τέτοιες θερμοκρασίες, να σας πω κάτι, δείχνει πόσο ψυχρό πρόσωπο έχει μια εταιρεία κοινοφελής κατά τα άλλα. Δεν είναι θέμα της ΔΕΗ. Για να ξεκαθαρίζουμε πώς βλέπω εγώ, πώς θα έπρεπε να λειτουργεί ένα σωστό και σοβαρό. Δεν τη λένε Μαρία Τερέζα Ντε Καλκούτα. Θα έπρεπε να υπάρχουν οι κοινωνικές υπηρεσίες εκείνες, είτε είναι σε επίπεδο κεντρικό της κυβέρνησης, είτε είναι σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, που όταν διαπιστώσουν το πρόβλημα θα έχουν τη δυνατότητα να δίνουν και μια μικρή βοήθεια, να εξοφλούν εν πάση περιπτώσει το ρεύμα. Το οποίο, για να ξεκαθαρίσω και λίγο τα πράγματα, γιατί είδα προηγουμένως τους διάφορους τύπους εκεί πέρα, οι οποίοι πηγαίνουν, δεν ξέρω με ποια ιδιότητα, στη ΔΕΗ, ξέρω εγώ, στα δικαστήρια, οπουδήποτε αλλού. Υπάρχει νόμος και πρέπει να υπάρχει και τάξη. Οι νόμοι και οι θεσμοί πρέπει να γίνονται σεβαστοί. Mm-hmm. Πρέπει το κράτος να λειτουργεί, αναμφισβήτητα ναι. Πρέπει το κράτος να προστατεύει αυτούς οι οποίοι έχουν ανάγκες μεγάλες, όπως η οικογένεια της περίπτωσής μας, αναμφισβήτητα ναι. Αλλά η λογική το ότι κάποιοι τύποι μαζεύονται με ποια ιδιότητα άραγε και παριστάνουν στους ρομπέν των δασών και πάνε στα δικαστήρια και εμποδίζουν να γίνει οποιαδήποτε διαδικασία ή πάνε στη ΔΕΗ και έτσι τσαμπουκάσουν, σταματούν την οποιαδήποτε διαδικασία, αυτά είναι απαράδεκτα. Είναι απαράδεκτα. Είναι φαινόμενα τα οποία είναι καταδικαστέα, γιατί δείχνουν ότι το κράτος δεν είναι οργανωμένο, δεν είναι δημοκρατικό, δεν είναι λειτουργικό και υπάρχει αναρχία. Ενώ κάποτε ήταν. Τώρα δεν είναι όχι, πλέον. Όχι, δεν, ξέρετε ότι δεν μου αρέσει να κάνω μικροπολιτική ούτε μικροκομματική τακτική. Είμαι ξεκάθαρος. Στο ελληνικό κράτος δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Υπήρχαν διαχρονικά και συνεχίζουν να υπάρχουν. Κατά την ταπεινή μου άποψη, απλά τώρα το τελευταίο διάστημα έχουν επιδεινωθεί, έχουν χειροτερέψει δηλαδή πολύ περισσότερο. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε δει πολλά τις τελευταίες ημέρες. Είδαμε ξεσπάσματα, κομματικά ξεσπάσματα για το επίδομα στους χαμηλοσταξίουχους, όπως το θέλετε πείτε, το 13η σύνταξη, ΕΦΑΠ, άξο, το θέλετε πείτε, το δεν. Καθένας το βαφτίζει όπως θέλει. Ανάλογα με το τι θέλει να πει μετά, το βαφτίζει και όπως θέλει. Δεν ξέρω εσείς πώς θέλετε να το βαφτίσετε. Κοιτάξτε, δεν είναι το θέμα του. Δημοκρατία, πώς έχουμε, θα το βαφτίσουμε, έτσι. Θέλει. Είναι το θέμα ότι δεν πρέπει να κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους. Καταλαβαίνω ότι τα 6 χρόνια τα τελευταία που έχουμε μνημόνια και έχουμε την μεγάλη οικονομική κρίση, έχουν μειωθεί πάρα πολύ και οι μισθοί και οι συντάξεις. Αναμφισβήτητα ναι. Και βεβαίως αυτό έγινε και με τις κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ και με την κυβέρνηση συνεργασίας του Αντώνη του Σαμαρά και συνεχίζεται και την τελευταία διετία με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι άνθρωποι, γιατί χάσαν το εισόδημά τους από μισθούς ή από συντάξεις, χάσαν και την αξιοπρέπειά τους ή χάσαν το μυαλό τους ή χάσαν τη μνήμη τους. Έτσι, ξεκάθαρο πράγμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβηκε στην εξουσία υποσχόμενος ότι θα δώσει 13η σύνταξη στους συνταξιούχους. 13η σύνταξη. Αυτό το οποίο έδωσε λοιπόν προχθές δεν ήταν 13η σύνταξη, ήταν ένα έκτακτο οικονομικό βοήθημα. Αν το έδωσε καλός ή κακός, καλώς το έδωσε. Το ερώτημα είναι, δεν θα μπορούσε να το δώσει κάτω από άλλες προϋποθέσεις και να μην ανοίξουμε και πόλεμο με τους δανειστές? Γιατί, εν πάση περιπτώσει, όταν χρωστάς και έχεις χάσει ένα αρκετά σημαντικό μέρος της κυριαρχίας σου, μια που πρέπει να ρωτάς τους δανειστές σου για το αν πρέπει να γίνει αυτό ή αν πρέπει να γίνει εκείνο, θα μπορούσαν κάλλιστα να συνεννοηθούν, να το δώσουν και να τελειώσει εκεί. Αλλά βλέπετε, θέλοντας να κάνει μικροπολιτική τακτική ο κ. Τσίπρας, βγήκε ανακοίνωση περί χαρίς ότι θα δοθεί η 13η σύνταξη. Δεν είναι 13η σύνταξη. Και πριν ένα λέκτορ λαλήσει τρεις, ήρθε η επιστολή του κ. Τσακαλώτου, η ταπεινωτική, η ντροπιαστική για όλους εμάς τους Έλληνες, για όλους τους Έλληνες, έτσι, γιατί όταν στέλνει μια επιστολή ο Υπουργός Οικονομικών της χώρας, δεσμεύει όλη τη χώρα, όπου 5 φορές επαναλαμβάνει ότι θα σεβαστεί τις μνημονιακές του υποχρεώσεις, όπου επαναλαμβάνει πολλές φορές ότι το επίδομα αυτό δόθηκε άπαξ και διαπαντός μόνο τώρα το 2016, όπου επαναλαμβάνει ότι η αναστολή της αύξησης του ΦΠΑ στα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου είναι μόνο για το 2017, και όπου επαναλαμβάνει ότι αν εν πάση περιπτώσει δεν πετύχουμε το στόχο του για το 2016 που ήταν στο 0,5% του ΑΕΠ και έχουμε υστέρηση, τότε θα λειτουργήσει ο κόφτης. Αυτά εγώ τα θεωρώ ντροπή.
είναι πραγματικά ψέματα μεγάλα, τα οποία όπως είδατε δεν αντέχουν στον χρόνο. Και είναι τουλάχιστον αστείο να βγαίνει σήμερα ο κύριος Φλαμπουράρης και να λέει ότι δώσαμε τη 13η σύνταξη σύμφωνα με το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Αν το έκανε αυτό, θα έπρεπε να νομοθετήσει. Να νομοθετήσει ότι επανέρχεται η 13η σύνταξη και ότι θα δίνεται κάθε χρόνο. Εδώ στην ντροπιαστική επιστολή Τσακαλώτου, μου θυμίζει, ξέρετε, κύριε Λαζάρο, την τιμωρία ενός μαθητή που γράφει 20 φορές ή 30 φορές, άλλη φορά δεν θα κάνω φασαρία στην τάξη. Κάπως έτσι είναι. Ωραία, κύριε Καραόγλου, να σας πω κάτι. Εγώ περίμενα από τη Νέα Δημοκρατία καταρχήν να κρατήσει διαφορετική στάση από αυτή που κρατούσε ο ΣΥΡΙΖΑ όταν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση. Δεν το κάνει η Νέα Δημοκρατία. Γιατί το λέτε αυτό? Δεν το κάνει. Δεν το Γιατί κάνει. Δεν ψηφίσαμε για το βοήθημα δεν αυτό. Δεν μιλώ για αυτό, αυτό τελευταίο. Δεν μιλώ για αυτό. Εγώ μιλώ για τις ρητορικές σας. Το ότι δεν ψηφίσατε κτλ. Θέμα δικό σας ήταν. Αυτό ήταν, είναι καθαρά θέμα βούλησης. Και εξηγείται πολιτικά. Δηλαδή... Διαδικασία εκλογική ήταν. Ψηφίσατε αυτό το οποίο πιστεύω ότι έπρεπε να ψηφίσετε. Δεν πρόκειται να σας κρίνω γι' αυτό. Εγώ σας κρίνω, αν θέλετε, με τόσο οικό, για τη ρητορική σας. Εγώ περίμενα ότι θα κρατούσατε μια διαφορετική στάση. Καταρχήν, να σας πω κάτι. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Βλέπετε πού χτυπάνε οι δανειστές από τότε που ανέλαβε ο Τσίπρας πρωθυπουργός. Χτυπάνε ή όχι τους συνταξιούχους. Να θυμίσω ότι δεν υπήρξε ούτε μία διαπραγμάτευση που να μην έχουν θέσει θέμα που να αφορά έμεσα ή άμεσα τους συνταξιούχους. Να ξεκινήσουμε από τη συζήτηση για το ΕΚΑΣ. Το πρώτο θέμα που έθεσαν οι δανειστές όταν ανέλαβε ο Τσίπρας πρωθυπουργός. Να συνεχίσουμε με τις επικουρικές, τις υπόλοιπες περικοπές. Εντάξει. Και όλα αυτά ενώ την ίδια στιγμή από πού αντλεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Από πού αντλεί ο ΣΥΡΙΖΑ την εκλογική του δύναμη. Είναι από τις μεγαλύτερες δεξαμενές οι συνταξιούχοι για το ΣΥΡΙΖΑ και το ξέρατε και αυτό. Συνταξιούχοι και δημοσιογράφοι. Μιλάτε για μικροπολιτική, με συγχωρείτε, αν αυτό από πλευρός των δανειστών δεν είναι μικροπολιτική, τότε τι είναι. Να τότε τι είναι. Κάτι. Καταρχήν, ότι βαράνε τον Τσίπρα κάτω από τη μέση για να το ρίξουν, δηλαδή δεν το βλέπετε. Μας κάνετε μια κριτική η οποία είναι η στάση μας ως αντιπολίτευση. Και θα έλεγα ότι η Νέα Δημοκρατία θα έπρεπε όχι να υπερασπιστεί βεβαίως το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, για όνομα του Θεού. Αλλά τουλάχιστον θα έπρεπε να κρατά μια στάση διαφορετική για να υπερασπιστεί τους συνταξιούχους. Ή εκτός αν θέλετε και εσείς να τους τιμωρήσετε που ψηφίσατε τον Τσίπρα. Όχι. Σαφέστατα όχι. Προσέξτε. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Μας κάνετε μια κριτική και θα έλεγα αυστηρή κριτική γιατί δεν συμπαραστεκόμαστε, δεν στεκόμαστε στο πλευρό της κυβέρνησης κάποια ζητήματα που έχουν σχέση με τις σημειώσεις μισθών ή συντάξεων όταν εμείς και σαν κυβερνητική πρόταση αυτό ακριβώς το πράγμα έχουμε κάνει, έχουμε ξεκαθαρίσει. Εμείς λέμε ότι όταν με το καλό, όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου και γίνουν εκλογές, έτσι, σαφέστατα, θα θέσουμε σε εφαρμογή ένα πρόγραμμα δικό μας που θα είναι εντελώς διαφορετικό από αυτό που κάνει η κυβέρνηση. Όχι σε μειώσεις μισθών και συντάξεων, γιατί θεωρούμε ότι δεν πάει παρακάτω. Όχι σε αύξηση φορολογίας. Και από την άλλη πλευρά θα δούμε κάτι άλλο που δεν έχει τολμήσει η συγκεκριμένη κυβέρνηση να το κάνει, γιατί είναι δέσμια ιδεολειψιών. Ποιο δηλαδή? Να μειώσουμε όσο περισσότερο μπορούμε τις σπατάλες του δημοσίου, γιατί ακόμη και σήμερα, κύριε Λαζάρο, μετά από 6 χρόνια κρίσης, υπάρχουν πολλές σπατάλες στο δημόσιο που μπορούν να περικοπούν, να εξασφαλίσουμε τα χρήματα έτσι ώστε σε πρώτη φάση να μην γίνει καμιά μείωση μισθών ή συντάξεων, σε δεύτερη φάση να έχουμε μείωση της φορολογίας που είναι πάρα πολύ σημαντικό για να ξεκινήσει να πάρει μπροστά επιχειρηματικότητα και να υπάρξει ανάπτυξη και επενδύσεις στη χώρα και συνέχεια να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση των συνταξιούχων. Εμείς, κύριε Λαζάρο, κινούμαστε σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον. Κατανοούμε που βρισκόμαστε, ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, δεν θέλουμε να δημιουργούμε σκιαμαχίες μόνο και μόνο για το Θεαθήνα, να πούμε ότι τα βάζουμε με τους εταίρους λεονταρισμούς προς τα μέσα και σκύψουμε το κεφαλιού προς τα έξω, γιατί θεωρούμε ότι αυτό δεν προσφέρει στον τόπο. Μακάρι να ήμασταν μια χώρα που δεν είχε ανάγκη κανενός δανεικού, να μην ήταν υπό επιτροπή, να μην ήταν υπό κυριδαιμονία και να κάναμε ό,τι θέλαμε. Αλλά και αυτό το κάνουμε ό,τι θέλουμε ήταν αυτό που μας οδήγησε, αυτό που μας οδήγησε. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα. Και πρώτα απ' όλα πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία όλων μας, όλων και του πολιτικού συστήματος και των Ελλήνων πολιτών. Γιατί πολύ φοβάμαι ότι αν αύριο βρεθεί ένας άλλος δημαγωγός όπως ο κ. Τσίπρας και τάξει λαγούς με πετραχίλια, θα υπάρχουν άνθρωποι που θα τον ακολουθήσουν, όπως δυστυχώς βλέπω να γίνεται και τώρα, όπου υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν έναν περιφερειακό τύπο, ας πούμε, δεν θυμάμαι το επώνυμό του, ο οποίος λέει ότι έχει 600 δισεκατομμύρια, θα ξεπληρώσει το μισθό χρέος της Ελλάδος, μάλλον ολόκληρο το χρέος, και μετά άλλα μισά θα μας δώσει και από ένα εκατομμύριο. Αλίμονο, και υπάρχουν άνθρωποι ακόμη και σήμερα και τον πιστεύουν. Τι να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χρόνια καλή πολλά και καλή χρονιά να σας ευχηθώ. Καλή χρονιά να σας ευχηθώ. Με υγεία, καλή πρόοδο στα δύο παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Θόρο τον Καραόγλου για την παρουσία του.